Λέγε καπετάνιο. Να πω. Πώς πάνε τα πράγματα. Έσχος. Δεν τραβάς τώρα. Τι Την ώρα που θα φέρουμε τα λιθρένια και την παλαιάδες τότε θα τραβήξεις. μιλές μεγάλα λόγια. Λες. Κανόνισε. Ήρθα μισό τόπο καλό. Θα δούμε. Και μια προειδοποίηση ότι αύριο ο Χρήστος με το συμπέθερο θα χάσουν. Έχουμε μονομαχία αύριο. Θα χάσουν. Θα χάσουν. Τους έχουμε χαλαρά. Άντε βάλε μπρος. Πρόξε να λέγω. Έλα, Μπρόξε. Βάλαμε το πιο νέο να σμπρώξει. Δώσα λίγο. Ούπα. Σας αφήνω, εγώ θα πω από εκεί. Άντε γεια, τα πούμε Άντε στο καλό. το μεσημέρι τώρα. Τι έχεις εδώ ρε που είσαι. Εσένα μαζί, τι κάνω. Καλά ρε Αλέκο, έγραψε ιστορία να μου 5 τζέρουλες μαζί έφερε. Άμα βγάλει να Όχι, βγάλει. είχε και ένα εγώ θα σπάγα το ρεκόρ, θα έφερνα 5 αλλά δεν έχω. Έχω 4 αγκίστρια μόνο. Ο Βάγιος φεύγει. Να το καλό. Τώρα είναι. Τρινάκι. Τούμπανο. Ωραίο. Φάγεις το πιστικάκι σου. Δώσ' αλλά θα γίνει το ψαράκι το πιστικάκι. Για να δούμε. Φαίνεται τίποτα ή μας δουλεύει και οι δύο εδώ πέρα. Λες, Κάθομαι εγώ τραβάω τζάμπα εδώ πέρα. Μάκη, ξέρεις τι φέρνω, εσένα φέρνω. Εμένα, Εσένα φέρνω. εγώ δεν πρόλαβα να τη ρίξω ρε, μάζευες όταν έριχνα εγώ. Να φέρεις τώρα ή σένα. Το Μάκη φέρνω. Έχει αφήσει μέσα και κάθε το Μάκης. Αφού μάζευα ρε, όταν μάζευες έριχνα εγώ. Αποκλείεται, δεν είμαι εγώ. Εσύ. Όχι. Ωραία και παλιάδες μαζί. Για να δω το Βάγιο. Ένα μπαλά, ένα λίθρι. Ωραίος, τούμπανος. Καλός ο μικρός. Κάτι έκανε σήμερα. Ένα μπαλά. Άντε, θα φας μετά κολάτσο. Μάκη, άστην εσύ μέσα. Τι, Άστην μέσα Μάκη, περίμενε. Περίμενε αγώνα. Έχει ξέρω, θα να κάνεις. Εδώ. τι είναι καλό. Καλό. Γίγαντα. Να δω. Άμα είναι μούφα, ξέρεις, σε κράξω. Να τα λιθρινάκια. Λιθριναριό, Καριδούλα. φίλε αυτό είναι Σπέσια. πιο μεγάλο. Δικό, Το πιο μεγάλο. Να με συμπαθάτε. Τι φαίνεις Βάγιο, τι φαίνεις τώρα, λέγε. Πρέπει να είναι καλό. Πρέπει, δεν είσαι σίγουρος. Καλό μήνα ρε σήμερα. Σώπα ρε, τώρα το κατάλαβες. Που δεν είπαμε. Καλό μήνα. Μήπως γι' αυτό απογορεύουν, μήπως τελειώσανε. Τι είναι, Μάρτιος. Μάρτιος, τι είναι. Πότε σταματάνε οι μόντρες. Πού ξέρω. Μάρτιο. Γι' αυτό δεν έχει. Ή αρχές Μαρτίου ή τέλη Γι' Μαρτίου. αυτό δεν έχει και παίρνουμε εμείς κανένα λιθρένι, κατάλαβες. Ωραία άρχοντα. Όταν σταματάνε οι μόντρες, γελάμε κι εμείς λίγο. Τώρα τι κάνουμε μας. Καλό. Καλό. Αλλά σαν το άλλο που βγάλες πριν δεν είναι, μα το άλλο είναι μεγαλύτερο. Θα μεγαλώσουν κι άλλο. Θα μεγαλώσουν μέσα στην κοιλιά μας. Τι έχει, κανένα καλό. Όλοι καλάρουνε, μα δεν βγάζουν ψάρια. Καλά ρε και ο Βάγιος και βγάζει δύο παπάρια. Λιθρίνια μπορεί. Πάψε βρε. Παπάρια εσύ. Πάλι πιαστήκαμε μαλάκα. Γαμώ την πουτάνα σου γάμο. Ρε Όχι. μαλάκα να αγγίστε με μέρες και έφυγε κι αυτό γάμο του καντέμι. Πάλι πιαστήκαμε. Δεν πιαστήκαμε. Να σου λέω εγώ. Δεν πιαστήκαμε, Ωραία, σε λέω. Καμπανάσα πάνω στην ξέρα. Καμπανούλης. Και καμπανάσα πάνω στην ξέρα. 85 μέτρα βάθος καμπανά έφερα. Λέει ρε, Ποιος είσαι ο Μαγκίδης. ποιος είμαι. Ωραίος καμπανάς. Τούμπανο. Τώρα τι θα γίνει τώρα ρε εσύ Αλέκο, με την πάρτι σου ας πούμε. Μα Βάγιο, δεν ξέρω να είσαι το αγγίστρια, αγοράκι μου.
Έφυγε τα αγγίστη Βασίλη του Ψάρ. Αλέκο, δώσε μια απάντηση για όλα αυτά. Ο Βάγιος πρέπει να δώσει απάντηση. Δεν ξέρω αν δεν αγγίστη. Μία ακόμη επιτυχία από τον Βάιο. Βάιο! Ντάιο! Χρήστο, πού είναι η ξέρα? Ωεο! Ωεο! Αλέκο, πες ρε. Να πω. Πού είναι η ξέρα ωεο? Ο Έο, ξέρα ο Έο. Ποιος έπιασε Να μου δώσεις 100 ευρώ για να στην πουλήσω τα δικαιώματα εδώ της Ξέρας? τα δικαιώματα της ξέρας. Όλοι έχουν ένα νησί. Ο Νάσης, ο Λάτσης, ο Βάγιος μια ξέρα έχει. Τι να κάνει τώρα? Μέχρι και ο Τερλέγκας έχει γυρίσει. Τερλέγκας. Πού είναι η ξέρα ωεο? Ποιος πιάνει τα λιθρίνια? Ωεο! Καλό. Good. Ωεο. Κοίτα, καπνίζει κιόλας. Κοίτα τον. Ωεο, καπνιστό λιθρίνι. Έρχεται καλό. Καλό. Λιθρινάτς. Καλούτσικο. Καλό, μέτρο. Στην κι άλλα. Τώρα έρχομαι. Μόνη. Μαρτίνα, πού είναι και τα υπόλοιπα, λέγε. Α, λέω κι εγώ. Φυλάκι δεν έχει. Πάψε βρε. Αυτά είναι τα καθαρά. Τα καθαρά, Άντε Αλέκο να δούμε τι φέρνεις. όταν βρίσκεσαι σε ξέρα, Πάντα παίρνει το θέλω. Πάντα παίρνεις μια κάμερα μαζί. Σωστό κι αυτό. Πού είναι η ξέρα ωεο? Χρήστο, πού είναι η ξέρα ωεο? Πού το λέω. Αλέκο μας βλέπεις. Τίποτα. Μάπα του καρπούς. Τι αυτό? Χάνος και χανάκι. Δεν τρέπεσαι λίγο. Μάπα το καρπούς. με δουλεύατε πριν, Κάθομαι εγώ, φτιάχνω το βυθόμετρο μουνάκια για να σας πηγαίνω πάνω στον τόπο. Αλλά τα λιθρίνια όλα εσύ τα πιάνεις, εμείς τι θα πιάσουμε? Τα αγκίστρια αυτά είναι. Μικρή μεγάλη στα καφενεία. Τα αγκίστρια αυτά είναι. Έχεις καλύτερα αγκίστρια, δεν ξέρω. Έχεις το κατάλληλο νούμερο. Χώρο ότι έχεις γαρίδα και εμείς έχουμε μαμούνι εδώ πέρα, έχουμε μαμουνιάς. Στο βόλωμα. Το δόλωμα, κάτι ρίχνεις στο δόλωμα. Έλα Μάκη, το βγάλες. Έλα, νάτος ο Αλέκος. Εδώ είμαστε. Εδώ είναι. Εδώ είμαστε. Και ο Βάγιος να δούμε τι φέρνει. Κόντρα στο Αιγαίο. Όπο. Για να δούμε μια δεκάκια. Με περνάς ρε πούς. Έχασα μια κολόνα. Και ένας μαλάκας τραβάει βίντεο, δεν πιάει ψάρια. Άντε κλείσει την τώρα να πιάσεις και εσύ Να κανένα. δω τώρα. Κάδος κόκκινος και. Καλογρίπτα κόκκινη, μεγάλη. Σιγά, ναι. Γύλο φέρνει. Γύλο κόκκινο, τι θα φέρω ο Βάγης. Είτε πέντε σκοπό, τι θα φέρω ο Βάγης. Πάνω Σίγκελάκης για τον αντένα. Πάψε βρε. Βάγιος από την πόλη των Λιθρινιών Κάνος για το κόκκινος. YouTube. Είδες πως είναι η κόκκινη χάνη, να ξέρεις Μάκη. Για το YouTube με αγάπη. Μάκη μας δουλεύει ρε, έβγαλες χάνο ρε. Μάκη χάνο φέρνει. Κάβου ρε. Τσιγάρο Χρήστο δεν μ' αφήνουν να κάνω, ούτε τσιγάρο. Καβού ρε έπιασε ρε. Καμένο. Δεν μπορώ άλλο λιθρίνι ρε μαλάκα. Καμιά τζέρολα θα βγάλουμε. Έχει κοκκινήσει ο τόπος εδώ μέσα. Κανά μπαλά. Τι χάλια είναι αυτά ρε. Δεν θέλω άλλο λιθρίνι. Όχι άλλο κάρβουνο. Άντε ρε, πού είναι? Κάτσε ρε μαλάκα. Ολόκληρο λιθρίνι σε φέρνω. Καλό πράγμα αργεί να βγει. Λάλα. Πώς το βλέπεις?
όλα τα λεφτά. Έτσι και έτσι. Καλό. Καλό. Μαλάκα πάμε να φύγουμε, δεν μπορώ βαρέθα. Να μας πήρε χαμπάρι κι άλλος και έρχεται. Τσαούσια στον παγασιτικό. Με αγάπη. Μικρούλι είναι μωρέ, δεν λέει. Ο μονόκερος. Ένα κέρατο έχει. Μαλάκα σου να βγάλει κι άλλο κέρατο, να γίνει ολοκληρωμένος κερατάς. Ρίξτε τον πάλι μέσα. Θα γίνει ολοκληρωμένος κερατάς. Βέβαια οι άλλοι πίσω που νηροί έχουν πάρει πιο πολλά. Θα τραβήξουμε τους. Εντάξει. Δεν τελείωσε το ημίχρονο ακόμα. Να κάνουμε. Τι είναι Βάγιο, τίποτα καλό? Κάτι θηρίο πρέπει να είναι. Άντε ρε μαλάκα θα φύγει. Ρε μαλάκα. Μαλάκα. Χάσε. Γιάννης, μη μας κάνεις έτσι μωρέ. Έχεις χάσει έτσι γύρω. Καλά. Τζαναμπέκο. Για να βλέπω μέγεθος. Το έχεις εσύ κιόλας. Καλό. Τσαούσε. Λιθρίνη. Ωραία, τώρα έχουμε από ένα, εντάξει. Τι έβαλες πάλι? Σαφρίδι ή γουλιανό? Κυπρίνος. Άιντε, τι θα γίνει? Και δεν τα καταλαβαίνω αυτά τα πράγματα. Τα συμφέροντα του ενός και τα συμφέροντα του άλλου. Μπαλαδούσκο. Τσουτσούν φερέτζε. Καλό.